Γεια σας παιδιά, Μάξ εδώ, Μέση εδώ. Σήμερα θα παίξω με την άλλη μου ξάδερφη, την Ελίνα. Πες για Ελίνα. Αυτή είναι η άλλη μου ξάδερφη. Δεν είναι η Νικολέτα. Η Νικολέτα δεν ήθελε. Οπότε θα συνεχίσουμε το σπίτι. Αλλά όχι της Νικολέτας, το δικό μου. Μισό να το κάνω μέρα γιατί ξέρεις εσύ. Θα το κάνω μεσημέρι εγώ, καλά. Μη μέρα. Ωραία. Και τώρα παιδιά θα πάμε να συνεχίσουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, το βάζουμε στο πρώτο πρόσωπο. Που η Ελίνα το έχει ήδη, δεν με άκουσε, δεν το έβαλε στο τρίτο. Το έβαλα πριν λίγο. Πρώτο, ωραία. Και ένα creeper στο σπίτι μας είναι πάνω εκεί πάνω, κοίτα. Ρε, έχουν πει πολλά τέτοια ρε. Και μπες μέσα στο σπίτι μας να δεις τι. Ρε, γιατί μπαίνουν ζόμπι στο σπίτι μας. Τι είναι αυτό εδώ? Πώς μπαίνουν ζόμπι στο σπίτι μας, Τι είναι αυτό εδώ? Έχω ανοιχτεί την δες τι έχω βάλει. Τι είναι αυτό? Μπες να δεις, μπες. Ωραία. Πήγαινε μπροστά. Λοιπόν, όχι, μην το σπάς. Σπάς αυτό το πάνω τσέστ. Φύγε από τον εγκέφαλο. Και δες τι έχει εδώ μέσα. Δες. Δεν έχει τίποτα. Άνοιξε το. Κοίτα λίγο τι έχει. Α, ναι, είχα βάλει σπαθιά και πάνω. Μα αφού έχει πανοπλίες. Σε αυτό το σεντούκι μόνο μπορεί να διέρωσε. Κλείς το σεντούκι και μην το ανοίξεις λίγο. Okay. Δεν ξέρω, πάντως εγώ έχω βάλει κάτι πανοπλίες. Για δες τι έχει μέσα, εδώ μέσα έχει διαμάντια. Τέλος πάντων, το καλύβω πάλι με κοίτα πώς έχουν μπει. Και? Μάκη, κοίτα. Ξέρω πώς έχουν μπει, έχω δει. Το ξεκίνησα. Αυτό δεν μπορεί να ανοίξει. Oh my goodness, πώς έχουν μπει. Πώς έχουν μπει. Το σκοτώσουμε. Να σου πω πόσοι. Εκατομμύρια. Όχι εκατομμύρια. Χιλιάδες εκατομμύρια. Μου έχει λαγκάρει κιόλας λίγο από τα ζόμπι, σκελετούς. Αλήθεια. Ναι, λίγο μου λαγκάρει. Όχι ρε, μα και εμένα μου λαγκάρει. Έσπασα τις σκάλες, έσπασα κάλες. Και τείχος από εδώ. Μα δεν βγάλας. Δεν σε γαργαλώ καν. Με το δάχτυλό σου με γαργαλάς. Δεν σε γαργάλισα. Λέω με το δάχτυλό σου που με ακούμπησε κατά λάθος. Με γαργάλισες λίγο. Αχα, ενεχόμενα κάτσε, έλα. Οχ, πόσες φορές θα σκοτώνω. Κάθε μέρα μπαίνω για να γυρίσω το βίντεο και βλέπω creepers, zombie. Εγώ ξέρεις που θα κοιμάμαι. Στο μπλε, εσύ στο κόκκινο. Εγώ θέλω πράσινο. Δεν υπάρχει πράσινο. Υπάρχει μόνο μπλε και κόκκινο. Όχι, δεν θα υπάρχει άλλο κρεβάτι, το απαγορεύω. Δεν θα υπάρχει άλλο κρεβάτι, το απαγορεύω. Ξέρεις, Είναι το τρίτο αγαπημένο μου χρώμα, γι' αυτό... Όχι, θα βάλουμε... Τέλος πάντων, παιδιά, η Ελίνα έβαλε το πράσινο κρεβάτι που δεν ήθελα να δείτε. Έσπασα... Α, όχι, εντάξει. Έβαλε το πράσινο κρεβάτι που δεν ήθελα. Παιδιά, βγήκε λίγο η Ελίνα, γιατί της λάκαρε. Για ένα λάκ τώρα δεν το λες, τέλος πάντων. Αϊ. Και μεταξύ ποια πάλι θα κάνει το μοντάζ, η Νικολέτα. Σεζά Νικολέτα, εσύ δεν θα κάνεις το μοντάζ. Εσύ θα κάνεις το μοντάζ, λέω. Ναι, λέει. Λοιπόν,
Αυτό είναι το σπίτι της Νικολέτας και νομίζω ότι η Ελίνα το σπίτι μας είναι έτοιμο. Τι φτιάχνεις κάτι κόκκινο. Γιατί τρέμεις το πόδι μου? Για την ώρα. Τι φτιάχνεις, Ελίνα? Θέλω να κάνω μια σκάλα για να δω κάτι. Πού και καταρχήν που είσαι? Νας. Ελίνα, τι φτιάχνεις πάλι? Αυτή είναι μια σκάλα. Στη σκάλα τι θες να την κάνεις, σκάλα? Σκάλα. Τι θες να την κάνεις αυτή τη σκάλα? Σκάλα. Τι άλλο? Να την κάνεις τι? Σκάλα. Σε τι να την χρησιμοποιήσεις? Σε σκάλα. Αφού σε σκάλα. Θες να φτιάξεις ναρατσουλήθρα? Yes. Εσύ είπες ότι θα φτιάξεις σκάλα, όχι ναρατσουλήθρα. Σκάλα με ροτσουλήθρα το ίδιο είναι, παιδιά. Excuse me, bro. Excuse. You machi, bro. Έβαλες λάθος. Θα βάλω εγώ το σωστό χρώμα. Το σωστό χρώμα είναι αυτό. Αυτός έχει κολλήσει με το Ρονάλντο και το Μέση. Ο Ρονάλντο είναι χάλια. Με το Μέση έχω κολλήσει. Ο Ρονάλντο είναι λίγο χάλια, λίγο. Γιατί... Τον Ροναλντίνιο λες. Όχι, δεν λέω για τον Ροναλντίνιο. Λέω για τον Ρονάλντο. Αφού ο Ροναλντίνιο είναι Ρονάλντο. Ναι, εγώ λέω για τον Ρονάλντο, το Κριστιάνο Ρονάλντο. Αφού και εγώ σου λέω για τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Ο Ροναλντίνιο είναι στην Μπαρσελόνα. Ο Ρονάλντο είναι Bayern, νομίζω. Είναι Real. Εγώ λέω για άλλο Ρονάλντο. Εγώ λέω άλλο Ρονάλντο και Ροναλντίνιο. Ναι, αλλά εγώ άρχισα να λέω για άλλο Ρονάλντο, οπότε να μην είναι άλλο. Τέλος πάντων, είδα στα σχόλια ότι έχω πάρα πολλούς θαυμαστές που είναι για το Μέση. Και καλά κάνετε. Φυσικά Μέση μόνο. Και είχα δει κάποιους στα σχόλια. Εγώ δεν είπα για ΑΕΚ. Και καταρχήν από ομάδας είναι ο Ολυμπιακός. Λοιπόν, η ΑΕΚ είναι... Να μην πω τώρα. Λοιπόν, είδα πάρα πολλούς θαυμαστές που τους άρεσαν ο Μέση και λίγους θαυμαστές, 2 θαυμαστές που είδα στα σχόλια και τους άρεσαν ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Δεν τους άρεσαν ο Ροναλντίνιο. Μπορεί και το Ροναλντίνιο. Και είχε γράψει ένας, θέλω να το πάρω κι εγώ. Άμα έχεις Minecraft μπορείς, πρέπει να κατεβάσεις μια εφαρμογή. Μια εφαρμογή για skins. Ναι. Γράφετε απλώς λέτε στο Boy skins. Skin για αγορές skins. Boy skins. Και διαλέγετε ένα, το κατεβάζετε και μπορείτε να το βρείτε. Για το Minecraft διαλέγετε ένα, το κατεβάζετε και άμα ψάξετε λίγο πιο κάτω μπορεί να βρείτε και τον Μέση. Μια στιγμή θα βγάλω και ένα βίντεο γι' αυτό, για όποιος θέλει να βάλει skin Minecraft, Ρονάλντο, Μέση, άμα έχετε Minecraft. Αλλά θέλουμε το αληθινό Minecraft. Ναι, αλλά θέλω το αληθινό Minecraft με 8 ευρώ. Και μπορείτε να πάρετε Μέση και λίγο πιο κάτω από το Μέση μπορεί να είναι και ο Ρονάλντο. Δεν ξέρω αν έχουν βάλει το Ρονάλντο, αλλά... Όσοι είναι του Ρονάλντο μπορούν και να το βρουν. Ναι.
Και εγώ ήμουν το θαυμαστής του Μέση, οπότε είχα δει κάποια skills που ήταν ωραία. Μετά βλέπω Μέση. Έπεσε αυτό στο μάτι μου, το κοίταξα καλά και μετά το πατά κατευθείαν. Το πατά κατευθείαν και να το Ναι, πάρω. και επίσης θα βγάλει ο Μάκης και ένα βίντεο πώς φαίνεται, πώς λέγεται, όπως είναι, για να μπορείτε, άμα θέλετε, να το κατεβάσετε κι εσείς. Ναι. Που αυτό μπορεί να είναι σε 2 μέρες, σε 1 μέρα, κάπου εκεί. Λοιπόν, άμα πάρει αυτό το βίντεο, πόσο like θέλεις για να πάρει αυτό το βίντεο, Κοίτα, γιατί εγώ... Κοίτα, για να το βγάλεις? ρε φίλε, άμα ζητήσω κάπου 10 likes, 10k like, δεν έχω πολλούς sub. Οπότε, Μια χαρά σάμπα έχεις, καλούς. ναι, μόνο 46. Λοιπόν, Δεν πειράζει. οπότε θα ζητήσω λίγους, γιατί τους λυπάμαι τους συνδρομητές μου. Και 15 θέλω... like. Και θέλω να πάρουν και θέλω να μάθουν. Εγώ λέω στα 10. Ή 10 ή 15. 10-15. Αλλά λέω γιατί έχω 46 sub, θα είναι ωραίο. 46 sub, 46 like. 46 sub, 46 like. Ξέρω, δεν θα μπορεί και να μην το καταφέρω, αλλά... Ναι, παιδιά, βάλτε like και γραφτείτε το znάκι, γιατί ο Μάρκος έχει πολύ ωραίο κανάλι. Ναι. Και άμα θέλετε να ανεβάσω ένα τρελό βιντεάκι. Ωραία, λοιπόν. Ελίνα, πώς πάει βία? Σε λιγάκι πρέπει να κλείσουμε το βίντεο, γιατί θα μου ξανακοπήσεις. Είναι 12 λεπτά. Ωραία, να το 15 λεπτά, εγώ λέω 16, γιατί μου κόβεται κάπου 19 με 8, κάπου εκεί. 16 λεπτά. Ή 15. Κάτσε. 15 λεπτά. Τι έγινε? Παιδιά, άμα σας αρέσει αυτό που θα κάνω τώρα, λοιπόν, κοιτάξτε τι θα κάνω. Αντίο! Την πλάκα θα την κρατήσουμε, λοιπόν. Ναι, παιδιά, όμως αλήθεια, κοιτάξτε. Εγώ έχω κάνει, δείξτε τους. Έχω κάνει μια σκάλα. Ναι. Σκάλα. Αυτό νομίζω ότι είναι σκάλα. Θα γίνει νεροτσουλήθρα. Και αυτός πάει και μου τη χαλάει. Πείτε μου, ναι, ωραίο αυτό. Το κουκουρίκο θα το κόψουμε. Νικολέτα, έλα κάτω από την νεροτσουλήθρα να χαιρετίζουμε τα παιδιά. Ελίνα είπα. Νικολέτα είπες. Ελίνα, έλα κάτω από την νεροτσουλήθρα για να χαιρετήσουμε τα παιδιά. Άντε. Περίμενα το βίντεο. Λοιπόν, μισό βάζω σε... Ή 46. Άμα πάμε 15 like θα το κάνω, θα σας πω, ναι. Άμα πάμε 15 like άλλα. Τέλος πάντων, Ελίνα, κοίτα πως είσαι. Ωραία, λοιπόν, και εσύ είσαι Στίβα, αλλά στο Μέση. Έλα, λοιπόν, να πούμε στα παιδιά. Ναι, παιδιά, να ξέρετε ότι αυτό άμα το χρησιμοποιήσετε και παίξετε με φίλους σας, ο φίλος σας θα σας βλέπει Steve. Γιατί έτσι είναι, άμα δεν φτιάξετε εσάς θα σας βλέπετε κανονικά, Ναι. Μέση, Ρονάλντο. Ναι, παιδιά, άμα κάνετε δικά σας skins από εκεί που έχει στις ρυθμίσεις κάπου, μπορεί να σας βλέπει και με το skin που έχετε φτιάξει ο ίδιος έφος. Μπορεί και κάπου κάποιες εφαρμογές για skins μπορεί και να τις έχετε βάλει να το φοράτε, όπως εγώ φοράω ένα λαβουδάκι, αλλά μου το δείχνει στο Μάκη Steve. Γι' αυτό. Άμα και μπορεί και μερικές φορές και σε εσάς να σας δείχνει Steve στο
μπορεί να σου δείχνει το skin που έχει. Δεν ξέρω. Μπορεί να είναι και μπορεί να είναι. Άμα βλέπετε το skin του άλλου, άμα το βλέπετε κανονικά το skin που έχει κανονικό, δηλαδή το Steve, σημαίνει ή απλά έχει απλό skin ή απλά έχει φτιάξει ή απλά έχει κατεβάσει την εφαρμογή και έτσι Ελίνα και έτσι μπορεί να και έτσι αφού θα βάλετε άμα βάλετε την εφαρμογή, άμα βάλετε την εφαρμογή ένας φίλος σας, θα σας δείξει ότι είναι Steve, ενώ κανονικά δεν είναι Steve. Του δείχνει, σε αυτόν του δείχνει ότι άμα βάλετε εσείς την εφαρμογή, του δείχνει ότι είσαι Steve. Ενώ σε εσάς σας δείχνει ότι δεν είστε Steve. Και άμα φτιάξετε ένα δικό σας χαρακτήρα, δεν θα είσαι Steve, στον άλλο δεν θα δείχνει ότι είσαι Steve και καταλάβατε. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, πάτε σε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια παιδιά!